Για σένα. Παιδικά μας χρόνια είχαμε μια μπηγόνια στη σκάλα αριστερά, βγαίνει χωρίς πηξίδα ο έρωτας για ψώνια, ψωμί και εφημερίδα, τα ρέστα στη χαρά γύρισα από ένα μέτωπο, πως οι σκοτώνουνε φτιάχνουν το χάρτη. Αίσθημα βαρύ αντιμέτωπο, μόσα πληγώνουνε καρδιά και μάτι γύρισα κι έχω ένα διάφορο φίλι παράφορο μου στο μήνα τόσο σα και εκεί κρατήθηκα κι έτσι αναστήθηκα για σου Αθήνα. Κρίμα τόσο στιμός, διαγραφούμε φίλους, σέλφι με σκύλους, πολύς καπνός, φεύγει γλιστρά ο καιρός, κρατάμε τώρα πέρασε η ώρα. Στάχτη ο καημός, μοναδική πατρίδα, ένα παλιό παιχνίδι, εσύ κι εγώ ταξίδι στα ήσυχα νερά, να βρει κι καταιγίδα εμένα για αντικλείδι στο σπίτι που ποθούσες να ζήσεις μια φορά. Γύρισα κι έχω ένα διάφορο φίλι παράφορο για μια Δευτέρα τόσο ζά και εκεί κρατήθηκα κι έτσι γεννήθηκα. Σαν καλησπέρα. Μάρτιν, καλησπέρα και ευχαριστώ για την αποδοχή σου στην πρόσκληση του Εξαργείου. Χαρά μου, χαρά μου. Και εμένα μεγάλη μου χαρά και τιμή. Το έργο σου πολύπλευρο και καλλιτεχνική σου αξία, μεγάλη και αναγνωρισμένη. Δεν χρειάζεται να το πω εγώ. Είναι κοινώς αποδεκτό. Επιλέγοντας στίχους δικούς σου, πώς θα περιέγραφες αυτή την πολυετή διαδρομή σου στο τραγούδι αλλά και στο θέατρο? Με στίχους θέλω να σας απαντήσω. Αν είναι δυνατό, ναι. Γύρισα από ένα μέτωπο που όσοι σκοτώνουν φτιάχνουν το χάρτη. Τι λέω. Η ψυχή αναζητάει συνέχεια δρόμο να ξαναενωθεί με το συλλογικό. Επειδή πιστεύω γενικότερα ότι ζούμε μία, εδώ και χρόνια, μία στιγμή, μία δύσκολη κατάσταση, δηλαδή πιστεύω ότι η τέχνη βρίσκεται πίσω από την κοινωνία, δεν συμβαδίζει με την κοινωνία. Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα, που πιστεύω ότι σκοτώθηκε το αίσθημα αυτό από την καταγόδη εισβολή, ας πούμε, της τηλεόρασης και των social media στις ζωές των ανθρώπων και που ξαφνικά έχει υποκατασταθεί ο ερωτικός σύντροφος,
η παρέα, δηλαδή βλέπεις ακόμα και παρέες, ας πούμε, να στείνονται με τα ουίσκια και τα πιτσίνια μπροστά στα τηλεόραση. Ας πούμε, μια φίλη τώρα, εχθές που είχε έρθει στο Καλλιμάρμαρο, που ζει στην Αμερική, μου λέει το Σάββατο όταν βάζει το γιά μας, στην υγειά μας, δεν ξέρω εγώ, βάζουν μπροστά το τραπεζάκι, τα κρασιά, αυτά και υποκαθιστά ο Σπύρος Παπαδόπουλος το τραπέζι του Σαββάτου με τους φίλους. Κατά κάποιο τρόπο βάζουν το αρνί, τα σουβλάκια, το κρασί και τα λοιπά. Και την παρέα και την όλη διαδικασία αυτή. Λοιπόν, αυτό καταρχήν δημιουργεί μια ψευδή αίσθηση του τι είναι mainstream. Ακόμα και το τι είναι, αυτό είναι το πιο επικίνδυνο, ακόμα και το τι είναι underground. Δηλαδή, δεν έχουμε αληθινή εικόνα. Εγώ όταν πρώτο έπαιξα, ας πούμε, τραγούδι του Αλέξανδρου Βούλγαρη, του The Boys, στις εκπομπές μου εδώ στο Κόκκινο, πιστεύοντας ότι ανακάλυψα την Πυρίτιδα, συνειδητοποίησα ότι ο τύπος έχει πάρα πολύ μεγάλο κοινό. Συμφωνώ, έχει πολύ μεγάλο κοινό. Κατάλαβες, και εκείνη την ώρα λίγο παρόλο ότι ανήκω στους ανθρώπους που ψάχνουν πάρα πολύ και σχεδόν καθημερινά ενημερώνονται για το τι συμβαίνει στην παγκόσμια εικόνα και κοινωνία, τη μουσική κοινωνία τουλάχιστον, αλλά και στο θέμα γενικότερα που με αφορά, έχω άμεση ενημέρωση για το τι βγαίνει, το οποίο μπορεί να με ενδιαφέρει. Συνειδητοποιώ συνέχεια ότι όλα έρχονται ή μεταφρασμένα μέσα από μία επιλεκτική αιμονή του κάθε χρήστη, από μία ηθελημένη αιμονή του κάθε καναλάρχη, και που τελικά αυτό δεν έχει καμία αντιστοιχία με την αληθινή εικόνα. Δηλαδή, χτες έζησα κάτι στο Καλλιμάρμαρο, 50.000 κόσμος, μία εκδήλωση οργανωμένη από καλλιαρντό φορέα, να χρησιμοποιήσω έτσι μια βόλτα, με πάρα πολλούς καλλιτέχνες όμως στο παιχνίδι αυτό, δηλαδή πήγαμε πολλοί άνθρωποι με την αφορμή, εγώ κυρίως λόγω Ξαρχακού, δηλαδή ήθελα πολύ να ενωθώ το δημιουργό αυτόν στη σκηνή, και πραγματικά καταφέραμε να έχουμε μια αληθινή επαφή, γιατί μου ζήτησε μια ερμηνεία στο πρακτορείο, ας πούμε, αρκετά επικίνδυνη, θέλοντας πιθανώς να εκμεταλλευτεί τις δυνατότητες παύλα αδυναμίες μου, αλλά ουσιαστικά την ερμηνευτική μου ικανότητα, και μου ζήτησε 2-3 πράγματα ρηξικέλευτα για το τόσο μεγάλη κλίμακα. Και επειδή έχω μάθει να συγκεντρώνομαι και κυρίως να παρετούμαι από το εγώ μου στη σκηνή, που είναι ένα μεγάλο μου μυστικό, το οποίο κέρδισα με τα χρόνια, δεν το είχα πάντα. Σταδιακά, εξελικτικά. Καταφέρνω πια να μην είμαι, να μην είναι ο εαυτός μου παρόν, αλλά να είμαι αληθινός, άδειος, όπως λέει ο Μαστρογιάννη, να είμαι ένας άδειος άνθρωπος, ένα άδειο κουτί που να μπορεί να γίνει καθρέφτης των ανθρώπων που είναι απέναντι. Όσον αφορά στην αίσθηση από τη χθεσινή συναυλία, αυτό που εξέλαβε... Ήταν δύσκολο για ένα τραγούδι. Δεν είχα καν τη δυνατότητα να ζεσταθώ, και εκείνη την ώρα τι έγινε. Το λέω γιατί είναι ενδιαφέρον. Συγκεντρώθηκα στα δάχτυλά του. Δηλαδή είχα το νου μου το περιβάλλον, αλλά η ματιά μου επικεντρώθηκε στα δάχτυλά του, γιατί καταλάβαινε από τα δάχτυλά του τι θέλει. Ναι. Όχι με τη λογική ότι κάποιος διευθύνει, αλλά με τη λογική ότι τα δάχτυλά του, όπως είναι και πολύ εκφραστικά, δείχναμε τι θέλει. Εκείνη την ώρα είχαμε
Είχαμε μια τρομερή συνομιλία μέσα από αυτό και το ένιωσε και αυτός φυσικά. Και βγήκε κάτι πολύ όμορφο. Ναι, και βγήκε κάτι δυνατό το οποίο γεννήθηκε εξαιτίας αυτής της επαφής. Γενικότερα πιστεύω, και εκείνη την ώρα κατάλαβα ότι τα τραγούδια αυτά τα οποία είναι, και αναφέρω αυτό το παράδειγμα γιατί είναι ουσιαστικό, τα τραγούδια αυτά τα οποία γεννήθηκαν σε μια εποχή που η κοινωνία και η τέχνη ήταν μαζί, δουλεύαν χέρι-χέρι, τα αισθήματα, η ταβέρνα, το σινεμά, η βόλτα, το γαμίσι. Αν όλοι άλλοι λένε εδώ. Να το πω έτσι. Είναι σωστά. Δηλαδή δεν υπήρχε κωδικός στην ερωτικότητα. Και καλούπομα το σχολείο. Και καλούπομα και inbox και λοιπά και λοιπά και λοιπά. Ήτανε μπαμ. Το πιο βιωματικό. Μ' αρέσεις, αρέσω, πάμε. Ακριβώς. Πιο αληθινό. Ο κόσμος ανταποκρίθηκε άμεσα. Δηλαδή έγινε πα... πυροδοτήθηκε το αίσθημα και τέλειωσε η υπόθεση. Ίσως γιατί το είχε και ανάγκη. Γιατί αυτό. Ακριβώς αυτά τα πράγματα είναι γεννημένα κάτω από την συνύπαρξη τέχνης ζωής, κοινωνίας. Είμαι ο τελευταίος με τη Λίνα που, πω να το πω, αγγίξαμε τη γεύση ότι δημιουργούμε συλλογικότητα με την τέχνη μας. Ακόμα γιατί η κοινωνία έλπιζε. Θα σε ρωτήσω κάτι σχετικό γι' αυτό αργότερα. Και με αφορμή αυτό που μου ανέφερες, θα ήθελα να μου πεις για την εξέλιξη στη μουσική σου, καθώς και την τριβή σου με πλήθος καλλιτεχνών, σε ποιους προσωπικούς τομείς σε έχει επηρεάσει και σε έχει διαμορφώσει ως άνθρωπο, ως τα μάτια που έχει. Εννοείς με καλλιτέχνες. Με καλλιτέχνες, κατά κύριο λόγο, αλλά και όχι μόνο. Αν το μυαλό σου πηγαίνει και κάπου αλλού, σε όλους τους ανθρώπους, του χώρου και όχι μόνο. Γιατί έχεις επαφή με πάρα πολλούς διαφορετικούς ανθρώπους. Κοίταξε, καταρχήν τα τρία μου πανεπιστήμια που ήταν ο Αριστοφάνης, ο τρόπος που μετέφρασα εγώ το λόγο ενός ποιητή φημισμένου για τη συντηρητικότητά του στην εποχή του, που όμως ο τρόπος που καταγράφει είναι πάρα πολύ αναρχικός. Μια ιδιάζουσα αντίθεση. Ναι. Γιατί είναι άλλη εποχή, άλλη θρησκεία, άλλο το κοινωνικό σύστημα κτλ. Σήμερα είναι αναρχικός. Απόλυτος, κατ' όσο είπαμε. Ναι. Ήταν μια πολύ μεγάλη βουτιά. Μετά, η μελέτη μου στο Βάρναλι στην Απολογία του Σοκράτη, που ήταν ένα τρομερό πανεπιστήμιο για μένα, δηλαδή πρώτον αποκατέστησα τον ποιητή Βάρναλι, τον οποίο ντρέπαμε που το λέω, αλλά είναι αλήθεια, δεν τον είχα στην εκτίμηση που του έδωσα μετά τη μελέτη του κειμένου αυτού, το οποίο είναι μνημείο. Ο τρόπος λοιπόν που χρειάστηκε να βάλω την προσωπική μου μηχανή για να μεταφράσω σε εισαγωγικά ένα κείμενο μνημείο της δημοτικής, αλλά μιας δημοτικής που πια δεν μιλιέται ούτε στα δημοτική, δηλαδή ουσιαστικά μια πεθαμένη γλώσσα, και βρήκα ένα κλειδί που λέει κάποια στιγμή χρησιμοποιεί την αντί για τη λέξη ηρωνία, τη λέξη κοροϊδία. Και λέω, λέτε 18 φορές μου στο κείμενο τη λέξη κοροϊδία. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω αυτή τη γλώσσα, την πεθαμένη αυτή υπερβολική δημοτική, δικαστάδες, ποιητάδες, σαν να είναι ο τρόπος που ο ήρωάς μου έχει εφεύρει να κοροϊδέψει τους κατηγόρους του. Και αυτό ήταν ένα κλειδί που βοήθησε να ξεκλειδώσω όλη τη συμπεριφορά του ήρωα. Και τρίτος, ο Ντάριο Φο. Δηλαδή και η προσωπική επαφή που είχα μαζί του, αλλά κυρίως η μελέτη του συνολικού του έργου, δηλαδή πώς ένας αριστερός διανοούμενος λαϊκός καλλιτέχνης χρησιμοποιεί την παράδοση από το κλωθέατρο, από την Κομμεντία Ντελάρτε, από, για να μιλήσει στην κοινωνία του. Μην ξεχνάμε ότι ήταν και 20 χρόνια καταργημένος από όλα τα μέσα, έτσι, δηλαδή γεμίζαν τα θέατρα χωρίς
το οποίο κάτι που δεν σου κρύβω και εγώ σε ένα πολύ καλό μαθημένο από τα μίντια παιδί, ας πούμε, και σε εφημερίδες κτλ. Κτλ. Από την ώρα που ήμουν αδεδηλωμένης άποψης, όταν χρειάστηκε πια να είμαι επιθετικός στην πολιτική μου συμπεριφορά, και δυστυχώς, όπως πολύ καλά θα ξέρεις, οι άνθρωποι που δεν είναι ενταγμένοι, που είναι ελευθέρας βοσκής, έχουν πρόβλημα με όλα τα συστήματα, τα κομματικά. Και συχνά πολύ μεγάλη δουλειά. Έτσι, δηλαδή, βέβαια. Αυτή τη στιγμή σιωπηρά είμαι αποκλεισμένος από τα έντυπα. Δεν με εμποδίζει αυτό να γεμίζω τις παραστάσεις μου, διότι κανείς δεν πληροφορείται πλέον από τα έντυπα. Οπότε ίσως σου δίνει και ένα άλλο κίνητρο το γεγονός αυτό. Εγώ είμαι της παλιάς σκοπής. Λέω, θα κάνουμε τη δουλειά μας. Αν η δουλειά μας είναι καλή, το χωριό είναι μικρό. Την άλλη μέρα θα το ξέρουν όλοι. Θα το ξέρουν όλοι. Σωστά. Είναι μικρό. Αντικειμενικά. Είναι μικρό το χωριό. Αν είναι η δουλειά καλή και έχει κάτι να πει, αυτό που συνειδητοποιώ είναι τι. Μεταξύ μας οι καλλιτέχνες δεν γνωρίζουμε τι κάνει ο ένας και ο άλλος. Το κοινό, ο κόσμος, έχει την αίσθηση, ξέρει. Ακριβώς. Μεταξύ μου, δηλαδή, χτες, για παράδειγμα, μου είπε κάποια στιγμή ο Μίλτος Πασχαλίδης, μα τι γίνεται, έχεις διαλύσει τη σπήρα και θα κάνεις κάτι άλλο, κάνεις κάτι που έχει σχέση με τον έρωτα. Δεν ήξερε καν. Για μια παράσταση, ας πούμε, το Όλοι Ένα, για την οποία γράφτηκαν όσα δεν έχουν γραφτεί σε όλη μου τη ζωή, ναι, ποτέ σαν κείμενα θαυμαστικά, ξέρω εγώ, τη παράσταση, οι αναλύσεις τη παράσταση. Κτλ. Ότι είναι μια διαδρομή ολόκληρη, ας πούμε, και μάλιστα μυθοποιημένη με ποιητές και που συμμετέχουν κάποια παιδιά της πείρας και η ανάγκη μας οδήγησε κάποια παιδιά να πάνε σε δουλειές γιατί δεν μπορούμε να συντηρήσουμε 13 ανθρώπους, 15 όπως μέχρι τώρα κτλ. Και έχουμε κάνει κάποιες. Έχει σπάσει λίγο η κατάσταση, αλλά ένα πυρήνα το κρατάω. Θέλω να σου πω ότι ακόμα και ενώ ο κόσμος ξέρει η μεταξύ μας, εκεί έχει χαθεί. Ακόμα και να έρθει μεγάλη απήχηση. Εκεί έχει χαθεί, εκεί έχει χαθεί κάτι. Ναι. Έχει χαθεί ένα ιστός. Εγώ σήκωσα το τηλέφωνο και πήγα στον Ψαρχάκο. Δεν με κάλεσε εκείνος. Εγώ τον πήρα τηλέφωνο και του λέω: θέλω να είμαι εκεί. Τι πιο ηλικία. Μαζί σου, ας πούμε. Ναι. Θέλω να είμαι εκεί. Δεν θέλω να λείπω από αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Αυτό δεν το λέω για να ελευθερώσω κι άλλα αισθήματα στους νεότερους που μας ακούνε. Πολλές φορές όταν ήθελα κάτι, σήκωνα το τηλέφωνο και το ζήταγα. Είμαι του παραδοσιακού, του ζητήσατε ή να σας δοθεί. Ναι, θεωρώ πιο αληθινό και πιο ειλικρινό σε αυτό. Ναι, δηλαδή όταν ήθελα να κάνω το τρίτο στεφάνι, έμαθα ότι θα γίνει και πήρα ένα σκηνοθέτη που είχε τότε τα δικαιώματα. Συγκεκριμένα τον Χριστόφορο Χριστόφη, μπορεί να τα χάσε μετά και δεν έγινε, αλλά ενώ ήξερα ότι είναι συνεργάτης της, συνεργάζεται αποκλειστικά με την Καραίνδρου, του είπα, ξέρω ότι συνεργάζεσαι με την Καραίνδρου, αλλά το τρίτο στεφάνι θέλω να το κάνω εγώ. Και μόνο εγώ, και άμα το κάνει άλλος θα σε σκοτώσω. Τελικά το έκανα με τον Δαλιανίδη, αλλά... Και οφείλω να πω ότι ανήκει σε ένα πράγμα το οποίο ήθελα τόσο πολύ να φτιάξω για πολύ συγκεκριμένους λόγους, μια και μιλάμε πολύ, γιατί... Αυτό είναι μεγάλη, αυτό πρέπει να το... Πέρασε ένας τύπος με ένα μηχανάκι και είπε, πέρασαν από εδώ τίποτα δύο κορίτσια, μια ψιλοκαρφωμένη. Μια ψιλοκαρφωμένη. Γκαστρωμένη. Κοντά είναι αυτά. Πεθαίνω, να κατάλαβες. Αυτό είναι πολύ κοντά. Αυτό είναι το αληθινό. Αυτό είναι το αληθινό. Ακριβώς. Σταματώ να σε πω κάπου αλλού. Λέγεται... Δεν ξέρω, ολοκληρωσά. Ουσιαστικά ναι, για μένα ναι, απλώς δεν ξέρω αν ήθελες κάτι όσον αφορά στο... Ναι, αυτό ζητάτε το. Διεκδικήστε το. Ζητάτε το, διεκδικήστε το και κυρίως μην ακολουθείτε την πεπατημένη. Μου έρχονται 200 CD το μήνα και κάνω με το φακό και με πολύ καλή διάθεση στορκίζομαι να βρω κάτι που να με ερεθίσει και να το μεταδώσω. Στα 200 ένα τραγούδι. Τόσο μικρό το ποσοστό. Ναι. Και για την επανάληψη των και στην τόπο ποια είναι η αρρώστια.
πάμε κατά απομίμηση, δεν πάμε κατά βούληση. Ναι, ναι. Στην πεπατημένη, εύκολα, ας πούμε, είναι στο πατώ. Στην πεπατημένη κατά την κρίση καθενός. Κατά την κρίση, στο εύκολο. Καθενός. Εσένα, μπορώ να ονειρεύομαι ξανά. Ανοίγω με στη θάλασσα πανιά και πιάνω με τα χέρια μου τον κόσμο να τον φτιάξω. Όταν έχω εσένα, μπορώ να μη βυθίζομαι αργά την ώρα που φορτώνει την καρδιά και πιάνω το μαχαίρι. Το σκοτάδι να χαράξω. Κάνε ένα βήμα, να κάνω εγώ το επόμενο. Αίμα μου και σχήμα, λόγος και ψυχή στο συμφράζομαι. Όταν έχω εσένα, έχω έναν άνθρωπο, μη φοβού κανένα, εγώ κι εσύ στον κόσμο τον απάνθρωπο, με εσύ κι εγώ. Όταν έχω εσένα. Όταν έχω εσένα, μπορώ να βάψω με ασήμι τη σκουριά, μπορώ να κοιμηθώ με σιγουριά, να πιάσω με τα χέρια μου τους δράκους να σκοτώσω. Όταν έχω εσένα, αντέχω, πάω δίπλα στον κρεμό, το ξέρω, έχω ένα χέρι να πιαστώ κοντά μου έναν άνθρωπο. Τα χρόνια μου να ενώσω. Κάνε ένα βήμα, να κάνω εγώ το επόμενο. Αίμα μου και σχήμα, λόγος και ψυχή στο συμφραζόμενο. Όταν έχω εσένα, έχω έναν άνθρωπο, μη φοβού κανένα, εγώ κι εσύ στον κόσμο τον απάνθρωπο, εσύ κι εγώ. Όταν έχω εσένα, εσένα. Όταν έχω εσένα. Λοιπόν, λέγεται ότι αγάπη είναι συνέστημα. Είναι συχνά κοντά με αυτό το ίσως. Θα ήθελα, εφόσον υπάρχει, τους πιο οργισμένους στίχους που έχω προσθέσει και σε ποιους το ξαφέρνεις. Εγώ υπάρξει και την πόρα σου. Σε σκοτώσα, ήρθα, δεν ήρθα να μην. Αλλά πάντα μου αρέσει να τα βλέπουμε με τα χέρια μας από τα και ίσως είναι ένα σημείο αυτό το οποίο πάντα στο τέλος δίνω, ίσως από την μεγάλη μου εντρίφηση στους αρχαίους, από την Ελλάδα,
πρέπει κανένα να δίνει κάθαρση. Δηλαδή, ακόμα και στο τραγούδι το μικρό, αν δεν δώσει κάθαρση συλλογικότητα, δεν θα το πάρει κανείς μαζί. Αυτό θα είναι πιο κόμμα. Από όλα, όχι διαδικασία για να περάσει, και την διάθεση του μιλούσε. Σε ποιους θα τους αφιέρωνε, κοίταξε. Ποτέ δεν σκέφτομαι ένα πράγμα. Ξέρω ότι αυτοί που το χρειάζονται θα το βρουν. Ξέρω. Τυχαίνει πολλές φορές πράγματα που έχουν γραφτεί, έχουν περάσει, έχουν εκδοθεί. Να έρχονται και τσιρίκες που έχουν λένε ο τελευταίος. Ήρθε η στιγμή τους να τα βρουν, να τα βρουν αυτοί που τα χρειάζονται. Λοιπόν, εξαρχιώτης, οπότε πάμε λίγο στα εξαρχεία. Πάμε και στα εξάρια. Πέρα από τα στενά όρια της περιοχής, σαν έννοια ή φιλοσοφία, τι σου γεννούν, δηλαδή τι σημαίνουν για σένα τα καλλιτέχνες. Καλλιτέχνες. Ανεξάρτητα καλλιτέχνες. Εκφράζουνε πάντα, καταρχήν, ποτισμένα με αίμα. Εντάξει, τελειώνουμε με αυτό. Επιτρέπεται. Βαρέστε στο κεφάλι, που λέει η Λούλα Αναγνωστάκη. Βαρούν ακόμα στο κεφάλι, αυτό. Κατά τη γνώμη μου, θα στο πω πώς το καταλαβαίνω. Ελεύθερη Ελλάδα. Ελεύθερη Ελλάδα. Με τα σύν τα πλήν του. Σίγουρα. Αλλά ότι μπαίνεις σε ένα τοπίο όπου όλα μυρίζουν καλλιτεχνία, όργανα, παίχτες, τάσεις, γκράφιτι, παιδιά, άνθρωποι. Και επίσης έχω μια τεράστια εκτίμηση στους ανθρώπους που έχουν θέατρα και επιχειρήσεις στα Εξάρχεια. Με δυσκολία κρατάνε. Και στους κατοίκους των Εξαρχείων, τους εξαρχιώτες κατοίκους που δεν έχουν μετακομίσει. Θα με βεβαιώσω, γιατί και εγώ είμαι γέννημα από εξαρχιώτες και έχω καθημερινά σε επαφή. Ότι κρατάνε τη γειτονιά ζωντανή. Εγώ είμαι παιδί του Vox. Τα κυκλοφορώ άφοβα. Και γιατί άλλωστε να... Εντάξει, έχω φάει κάτι επιθέσεις επί Πασόκ. Από περαστικούς δεν με πειράζουν. Δεν με πειράζουν, γι' αυτό δεν έχω. Εγώ είμαι γενικά της γνώμης ότι όσο πιο εκτεθειμένος είναι κανείς, τόσο δεν τον πειράζει κανείς. Θα σου δώσω και θα σου δώσω. Έπειτα να σου πω και την άλλη, το έχω ξαναπεί. Έχω τελειώσει με το φόβο. Αν είναι να τη φάω τη σφαίρα, θα την καταπιώ. Δεν τρέχει τίποτα. Είναι αυτό που είπα, που με ανέφερες και πιο πριν, τα σήμανες. Γνωρίζεις ποιος είσαι, είναι μέσα στη σκέψη σου. Δεν θέλω να προφυλάσω. Δεν θέλω να προφυλάσω. Είμαι αυτός που είμαι. Δεν ξεχνάω πίσω από κάθε πρόσωπο ότι κι αν πιστεύει υπάρχει μια πληγή. Αυτό ο καλλιτέχνης πρέπει να μπορεί να το κοιτάξει. Την πληγή. Δεν είναι όλα αποκύματα ιδεολογιών. Οι χρήστες των ιδεολογιών πειράξαν τις ιδέες. Οι ιδέες δεν πάθαν τίποτα. Σύμφωνα με τα βιώματά τους και τα... Ναι. Και τα βουβαλιάνε γενικότερα. Και την οικογένεια. Επίσης, έχω βρεθεί σε τσαμπουκά στον Μπαϊρακτάρι πάλι. Ψάχνουν κάποιον και σκάνε δύο Αλβανοί με μαχαίρια. Και είμαστε 12 άτομα τρώμε, η όλη ομάδα. Και σηκώνονται απέναντί τους, τα παιδιά έχουν κλάσει. Λένε, τον φάγαμε τώρα. Άγρια κατάσταση. Ναι, ναι. Και κάνω αυτό ενέργεια. Αισθητώβεις ενέργεια. Βάζω λευκή ενέργεια παντού. Και λέω, παιδιά, πηγαίνετε στο καλό.
δεν θα σας πειράξει κανείς. Πηγαίνετε στο καλό. Να το πω, έγινε. Πάντως πέρασε αυτή τη δουλειά. Φύγανε, φύγανε. Σε 5 λεπτά ήρθε η αστυνομία και είχαν φύγει, δηλαδή τους γλίτωσα. Θα το φύγω πιστεύω. Είμαι σίγουρος. Α, όχι, αυτό θυμήθηκε ότι κάπου με έχει δει. Ναι. Ότι είμαι καλλιτέχνης. Ναι. Αυτό τον μάγκωσε πρώτο. Τον μάγκωσε πρώτο. Πάντως η δουλειά έγινε. Δεν σπάσαμε τίποτα. Και αυτή η αστυνομική αντίφραση ήταν θετική πολύ. Όχι, τα αναφέρω και τα δύο περιστατικά σαν κάτι. Ότι είναι καλό την ώρα που βρίσκεις απέναντι με τον... Καταρχήν είμαι αποφασισμένος να καταπιώ τη σφαίρα. Άρα δεν φοβάμαι. Τώρα, αν έρθω face to face με την αρκούδα, γιατί γίνονται πολλά, προχθές ένας φίλος μου της νύχτας μου λέει, άμα θέλουμε να φάμε κανέναν, ας πούμε, έχουμε κάτι τομάρια και τα στέλνουμε και τίποτα να μην έχει γίνει, θα σου κάνουν ένα τσαμπουκά, θα σε κλείσουμε την αστυνάδα, με τη μηχανή, θα σου πούνε τι έγινε, ξέρω εγώ, και κατέβεις να κάνεις μανούρα και σε φάγανε. Αν τύχει να είμαι θύμα του καθεστώτος, θα το δούμε. Θα δείξει, θα δείξει, θα δείξει. Επειδή δεν το φοβάμαι, δεν το φοβάμαι. Φαίνεται ότι δεν του βάλει αυτό το φόβο. Γίνουν όλα χτες, τρέξε σ' άλλες εποχές που ο χρόνος σταματά. Θες να σκορπίσεις τις σκιές της ψυχής οι εκδρομές, να έχουν δάκρυ τη χαρά. Στην καρδιά το πόνο να σβήσεις. Φίλα με να δεις πως αισθάνομαι. Κοίτα με με πόθο να ζω. Στο κορμί σημάδια να αφήσεις. Μου μιλάς για τα παλιά, είναι τόσα τα καρφιά κι ως εφτάς μια φυλακή. Να ξεκλειδώσεις τα κελιά κι ύστερα σαν ζωγραφιά να φουτώσει η γιορτή. Φίλα με, σαλπάρω και χάνομαι. Κοίτα με, πετώ να σε βρω. Στην καρδιά το πόνο να σβήσεις. Δεις πως αισθάνομαι. Κοίτα με, με πόθο να ζω. Στο κορμί σημάδια να αφήσεις. Μια ερώτηση με δύο σκέλη.
Θα ήθελα την πιο επαναστατική σου, την πιο επαναστατική σου σκέψη, όποια και αν είναι αυτή. Κάτι το οποίο εκεί που κάθεσαι, ας πούμε, ήρεμος και χαλαρός, σου έρχεται στο μυαλό και σου δίνει, σου ανεβάζει την αδρεναλίνη. Και το δεύτερο σκέλος, να μου συμπληρώσει τη φράση, η ζωή είναι έξοχη, γιατί... Είναι μία. Είναι μία. Και η πιο επαναστατική σου σκέψη αυτή που σε... φτάνει στα άκρα με την καλή έννοια ή με την κακή έννοια. Τίποτα. Φυλακή, φαγάνες. Και κάταργο. Όχι να τους πληρώνει το δημόσιο. Μεστό. Γεμάτο. Εμένα μου κάνει απόλυτα. η πορεία σου, θα το πω για μια φορά, εξαιρετική, θα ήθελα να μου πεις... Λυπάμαι. Πολύ. Που δεν έχει βρεθεί ένας ηγέτης να σεβαστεί, όχι στα λόγια, στην πράξη. Λέμε με το φίλο μου τον Μπογιόπουλο, η Ελλάδα θα έπρεπε να είναι υπόδειγμα καπιταλισμού. Υπόδειγμα καπιταλισμού. Προϊόν, πολιτισμός. Θα έπρεπε να έχουμε το καλό, να είμαστε η Ελβετία του κόσμου. Θεωρητικά θα μπορούσαμε. Λοιπόν, πολύ κλέψιμο, φίλε. Πολύ κλέψιμο. Οπότε πρέπει να επέλθει. Θυμηθήκανε τώρα το 2016 τις υπερτιμολογήσεις, όταν 40 χρόνια το Πασόκ έπαιζε 50-50 ανοιχτά. Και το παρουσιάζει, ας πούμε, ο Σιριζού Ζανέλης, ας πούμε, ως έβριμα. Θυμηθήκαν τις υπερτιμολογήσεις. Είναι λίγο τραγελαφικό. Έλα τώρα. Τίποτα, δεν υπάρχει. Οπότε πρέπει να επέλθει και αυτή την ώρα. Επίσης, είναι πάρα πολύ λυπηρό να βλέπεις ανθρώπους που έχουν κάνει παρκετές σε όλα τα κόμματα. Τους έβλεπα στις εφημερίδες, στα διαπλεκόμενα μίντια, στην ΕΡΤ, στις κανάλες. Είχαν δουλειά και υψηλούς μισθούς επί Πασόκ, επί Νέας Δημοκρατίας. Να κάνουν ξαφνικά, επειδή ψηφίσανε ΣΥΡΙΖΑ ένα Γενάρη, τους προδομένους αριστερούς. Εκεί θέλω μπαϊγκόν, κανονικά. Μπαϊγκόν στα μούτρα. Ένα πολύ παιγμένο και κακοπαιδευμένο. Να φύγει η κατσαρίδα. Δηλαδή δεν αντέχω άλλο να βλέπω πρόσωπα που τα βλέπα επί πασών των κυβερνήσεων να παίρνουν λεφτά. Δεν αντέχω άλλο. Δεν αντέχω άλλο. Αν τους βλέπω μπρος μου και να είναι αθώοι. Δεν είναι αθώοι. Εκεί τσακώνομαι. Επειδή δεν θέλω να τους ξαναδώ. Πίστεψέ με, φαντάζομαι ο κάθε νοήμων για λογικά συγκόμενος. Κοίταξε, έπειτα η ζωή μου έχει δείξει ότι σε καμία αντίθεση επάνω δεν βγήκα χαμένος. Αντίθετα, γλίτωσα ενέργεια και γλίτωσα αρρώστιες. Γιατί όταν πας αντίθετα με αυτό που λέει η ψυχή σου, αρρωσταίνεις. Αρρωσταίνεις. Φυσικά. Στα μάτς Κραουνάκης, λοιπόν, όπως διευκρινίσαμε πολλάκις, όχι εμείς, το έργο σου το λέει, εξαιρετική πορεία σου, προς τα πού στρέφεται πλέον η καλλιτεχνική σου πηξίδα. Κάνουμε μια πολύ μεγάλη περιοδία με το Ολιένα τώρα σε όλη την Ελλάδα. Ετοιμάζω για τη μικρή επίδαυρο με μια εξαιρετική ηθοποιό και φίλη μου, την Ελένη Ουζουνίδου, και με τα 5 αγόρια μου από τη Σπύρα. Ένα θέμα που επίσης χρόνια με γυροφέρνει, που είναι ο λόγος του Κολοκοτρώνη στην Πνίκα, στα Ελληνόπουλα, το 1838 φθινόπωρο, που είναι καλό, είναι ένα κείμενο που θα κάνει καλό να τα ακούσουμε, πως ενώ υπήρχε ηρωισμός, χανόντουσαν οι επαναστάσεις. Από την διχόνοια, βασικά, και από την έλλειψη αρχηγού. Αυτό που είπαμε και ξανά πάμε σήμερα. Που μας μαστίζει. Είπαμε, λοιπόν, όμως έγινε πρόταση από τον Θεοδωρόπουλο να κάνω κάτι για το φεστιβάλ και ζήτησα, παρακάλεσα,
να πάρουμε τη μικρή επίδαυρο για να πάμε στο μέρος που γεννήθηκε ο μάστορας αυτός. Στην πηγή. Και να ξαναπροσπαθήσουμε να πούμε, και μου αρέσει το, που θα το πει γυναίκα, δεν θα το πει ένας που υποδίεται τον Κολοκοτρώνη. Έβαλα ένθετα άσματα αρκετά λαϊκά, αλλά με έναν τρόπο φτιαγμένα από τον Φεραίο και από τον Σολωμό, ή παραδοσιακά της εποχής, τα οποία δίνουν μουσικά την ατμόσφαιρα αυτή. Με το που θα μπει η καινούργια, ας πούμε, σεζόν, θα κάνω επανάληψη το Λιένα στο Κακογιάννη για λίγο ακόμα. Και ετοιμάζω κάτι με το Θέατρο Τέχνης για τη δεύτερη περίοδο του χρόνου, μετά μέσα στο 16-17 πια. Ένα έργο που είναι, με γυροφέρει πάρα πολλά χρόνια, έχω κρατήσει τα δικαιώματα με νύχια και με δόντια, που θα το κάνουμε όπερα δωματίου με την φίλη μου την Κάλβαρη, θα το σκηνοθετήσει, που είναι το, μπορώ να το πω ίσως, το ένα εξαιρετικό έργο του Βιτράχ, το Βικτόρ, τα παιδιά στην εξουσία. Εγώ να ευχηθώ κάθε επιτυχία. Επίσης πολύ επίκαιρο. Επίσης πολύ επίκαιρο. Μα οτιδήποτε είναι αληθινό είναι πάντα επίκαιρο. Διαχρονικά. Και για τον επίλογο θα ήθελα έτσι κάτι ανάλαφρο και ευχάριστο. Η όλη κουβέντα ήταν πολύ όμορφη και δημιουργική ευχάριστα. Το αγαπημένο σου ανέκδοτο ή κάτι το οποίο, ένα αστείο το οποίο σου βγαίνει τη διάθεση, σε κάνει να γελάς και να ξεφεύγεις, γενικά είσαι πολύ θετικός άνθρωπος, αλλά να ξεφεύγεις έτσι από το μίζερο που μπορεί να λαμβάνεις γενικότερα. Είναι τελευταίο και μου αρέσει πάρα πολύ. Να σου πω κάτι έξυπνο. Ναι, άσε, δεν θα το καταλάβεις. Το άκουσες από κάπου. Το είπα από κάπου. Και όσο καταλάβα. Ακριβώς. Σταμάτη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. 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 Να ευχαριστήσουμε και τον Μπου Καφέ εδώ που μας... Φυσικά να ευχαριστούμε και τον Μπου Καφέ. Και τον χορηγό σου.